γάμο τη μάνα σου! Μόνος σου τους παίζω! Μπαστάρδο! Ρίχνεις Παναγίες, όχι. Πέρμαμπα. Γάμο τη μάνα σου μαλάκα Έζρεαλ! Μπάσταρδε! Χέστη! Γάμο τη μάνα σου. Πέθανε το σκουπίδι ρε μαλάκης, πέθανε. Χωπ, πάτον! Πάτον! Γκρρρρρρρ, γάμο τη μάνα σου τη πουτάνα. Για κανένα ομέ θα παίζω και ομέ. Το ομέ δεν μ' αρέσει πολύ ρε μαλάκες. Θα κάνω, μπαίνω όμως και ομέ. Μ' αρέσει το LOL φίλε. I like it. Μόνο LOL έπαιζες, ναι. Γενικά είμαι κολλημένος ρε, αν μ' αρέσει κάτι δεν το αλλάζω. Α, και GTA έπαιζα λίγο βασικά, αλλά στο Play. Σκουπίδι είναι μάλλον. Δεν μπορώ! Stay. Βασιλιά, να στείλω λίγο πίσω, τι στέλνεις. Παπαπαπ! Όχι ρε μαλάκα, με γάμισε. Κάμω τη μάνα του. Θα πήγαινες ring με κρίση σε μάρ για 10k και πάνω, ναι. Τι να κάνω τώρα με το lag ρε μαλάκες, πώς θα φτιάξει αυτό, πείτε καμιά ιδέα. Starlink έχω. Έλα, είναι και Έλληνας αυτός. Πήραμε το Wave, πήραμε Drake. Ωου! Είναι μαλακία τώρα. Τι να κάνω, δεν τους έχω. Γαμώ το μουνί της μάνας σου, γαμώ τον πάτο σου! Πάτον! Πω μας γάμισε, μας κρυκόνιαζε! Γαμώ τη μάνα του, τη γαμιόλα, την πόρνη, την ξεκολιάρα του.
Έχεις just chatting στο category. Ωραία ρε μαλάκες, κάτι άλλο δεν έχετε να ασχοληθείτε? Παίζω LOL βράζοντας και σας γαμάω. Ρε μαλάκες, πώς κάνω λίγο τα pinks? Αλλά ρε μαλάκα Λουξ παίζεις, γιατί ρε μαλάκα σε ρωτήσω απ' έξω? Δεν κατάλαβα. Εδώ, ψάρουμε το μίλι. Την πούτσο μου. Πείτε μου λίγο εδώ τα shortcuts για να πατάω Ctrl Q και να μπαίνει το συν. Τι σκατά πατάω εδώ, μην κάθομαι και ψάχνω. Εσύ με το γκρουπάω τι δουλειά έχεις? Ο It's Only Bro είναι καλύτερος από τον ικανότητα. Possibly. Έλα ρε μαλάκα. Τι να κάνω? Γνώμη για KRL. Γαμάει ρε. Γαμάει. Άρε πολύ πάει. Ναι ρε ζρ, πάμε λίγο. Κοίτα εδώ που είχα κι άλλος. Όχι με τη Herald, καλά εντάξει. Πού να ξεφύγει το μπάστα αυτό. Όχι όμως έφυγα. Όχι! No. Αχ, πείτε τίποτα ρε μαλάκες. I feel lonely. Πού να απαντήσω ρε μαλάκα, στον θα πούλαγα μαλακίες μου λες, θες να σου απαντήσω.
Μπούφε, μπούφε. Γαμίσαμε. Από όλους, γιατί... Πέρμαμπα. Θα έδελες ένα τραγούδι με Light, Sneak, Τρανό και Daima. Πες μου έναν από αυτούς, όλοι μαζί, ξέρω εγώ. Γιατί δεν πας στον ικανότητα. Θα πάω ρε μπρο, έχω τη δικιά μου ζωή, you know. Παίζω LOL και σας κλάνω τα παπάρια. Τι λέει ρε μάγκα. An ally has been slain. Ω, τι μιόλας! Γάμω τη μάνα σου πουτάνα και... Πάρ' το μωρή πουτάνα, πάρ' το μωρή πουτάνα! Πάρ' το! Γάμω το σπίτι σας. Γάμω το μουνί της μάνας σας. Και εσύ όλοι γάμισεις τώρα, όλοι. Γάμω το σπίτι σας. Σε βρίζει όσοι στα αρχίδια μου ρε μαλάκα, όλοι με βρίζουν να πάρουν κλάδ μου ζάλει στην πουτσα. Τα αρχίδια μου σαν το βρίζει, το πούτσο μου. Τη μιόλας ρε μαλάκα, τη μιόλας εδώ δικάζει με και στο LOL. Γάμω το σπίτι τους γάμω. Γάμισει έτσι στον πάτο σας που κάνεις. Πάρ' το κι εσύ. Γάμισου. Πάει το δράκο ρε, πάρε το τούρετ. Ωου. Εντάξει, RIP. Μπράζει, worth. Worth γάμω το σπίτι σας, worth. Μας έχει γαμίσει ο Χέκα. Δεφ γάμο, τι surrender γάμο τη μάνα σου μπάσταρδε, τι surrender. Σκουπίδι. Πώς θα τους παίξουμε. An ally has been slain. Πάρτο! Ψόφα γάμο τη μάνα σου, ψόφα. Και εδώ και εσείς. Κάσε έναν γάμο το μπάτο σου. An ally has been slain. An enemy has been slain. Μπράβο! Πάμε να τους γάμισουμε τώρα. Mid. Go. An enemy has been slain. Your team
Τώρα αυτό. Ήτανε... πρόγραμμα ευτυχισμένο. Oh no. Να κάνω εγώ ρε μάλλον. Μαλάκης τι κόβει. Ό,τι κόβει. What the fuck. Take this, take this. Take this γάμο τη μάνα σου. Take this γάμο το σου. Everywhere I go, the light follows. Banish the shadows. Μάνα τους τώρα ξενέρωσα που πήραν πάλι Baron. Θα μας ξεκολλιάσουνε ρε μαλάκα. Back, back, back. They have Baron. Lighting the way. Home is where the spark is. Πού είναι ρε μαλάκα. Α, είναι πια κάνει dead. Α, λέω κι εγώ ρε μαλάκα, γιατί πάνε τόσο defensive. Ooh, I've never been here before. Ωπα ρε, τι level 20, από πότε παίζει level 20. Μέχρι level 18 δεν πήγαινε. Σκρουπάω ρε μαλάκα, σκρουπάω. Superior tactic is to never give up. Κυνηγήστε τον γάμο το Πέρμαμπα. Σπίτια ρε μαλάκα, έτσι. You are idiots. Noobs. Τι να βγάλω τώρα ρε μαλάκα. Enemy has been slain. Βάλω εγώ είναι. Οπ! Εντάξει, GG. The world has seen enough darkness. Έλα, έλα. Kill. Triple, μπράβο. Κλείσει τη μουσική Πεπέγκα. Ποια μουσική Πεπέγκα ρε. Έχουμε και wave. We can do this. Όνια! Shit bro, what happened bro? Rampage. What happened? Wake up! Κάνε μαλάκες, ό,τι να είναι τώρα, ό,τι να είναι. Like... Enemy has been slain. Nice. Keep believing. Παπαπαπ! Κάμω το σπίτι σου! Shine with me. If you can smile, you can be the light. Τζάμπα πέθανε το τόπο. Κάμω τη μάνα του πουτάνα. Οπ. Double kill. Οπ. Το μάτια θα είναι όχι. The light of Demacia. Μάνα τα πήρανε μόνο. An ally has been slain. Θα πω. Your team has destroyed a turret. I'll protect you. GG. Easy, easy, easy.